Ես խաղողը շատ ուշ եմ, ես շինարան սրտանց է բարով եք եկել Հայաստան, Վայոց ձոր մասնավորապես Գլաձ և շատ հարգում եմ քաղաքակրթության հայրենիքից եկած մարդը, բարով տեսանք, հիմա ձեր բաժակներով, խնդրում եմ ձեր բաժակներով գնանք սեղան։ Yes. Yes, and it's very traditional, and everyone likes it. It mostly tells how unique Armenian girls are, how beautiful they are. Yeah, it's kind of It's like up to you. Dylan. Ξυπνάω στο φως, τα μάτια ανοίγω, για λίγο νεκρός, χαμένος για λίγο, ξημέρωσε πάλι. Και έχεις χαθεί μαζί με τον ύπνο, μαζί με τον ήρου, το πολύχρωμο κύκνο, μη ξημερώνεις, ουρανέ. Άδεια ψυχή μου, το δωμάτιο άδειο, κι από το όνειρό μου ακούω καθάριο το λιγνό σου να λέει όνειρο ήτανε, όνειρο ήτανε. Θα ξαναρθείς μόλις νυχτώσει και το όνειρο πάλι την αλήθεια θα σώσει, θα με κοντά σου. Μα το πρωί χάνεσαι, φεύγεις, ανοίγω τα μάτια κι αμέσως πεθαίνεις, μη ξημερώνεις, ουρανέ. Άδεια η ψυχή μου, το δωμάτιο άδειο, κι από το όνειρό μου ακούω καθάριο το
το λιγμό σου να λέει όνειρο ήτανε, όνειρο ήτανε. Κι έχεις χαθεί μαζί με τον ύπνο, μαζί με τον ήρου, το πολύχρωμο κύκνο, μη ξημερώνεις ουρανέ. Άδειε ψυχή μου, το δωμάτιο άδειο κι από το όνειρό μου ακούω καθάριο το λιγμό σου να λέει όνειρο ήτανε, όνειρο ήτανε. Ας κρατήσουν οι χώροι και θα πούμε αλλιώτικα στο καταργιώτικα βρε. Ως που η συνάντηση αυτή σε ένα χωριό αυτόνομο να ξεδιπλωθεί μέχρι τα ουράνια σώματα με γατούς και με κερέ γράφουν οι Έλληνες κυκλώματα κι ιστορία οι παρέες τα κιότα που είχε τώρα με αυρέκεται το εκείνη ντρέπεται βρε κι ο Αχιλλέας με τη ζωή μπρος στην Πολαρόιτ κοιτούν γελαστοί τότε η Έλενα η χορεύτρια σκύβει στη μεριά του τάσου και με μάτια κλειστά τραγουδούν αγκαλιά. Αυτά! Αεροπλάνα και βαπόρια και με τους φίλους τους παλιούς τα παιδάκια μου τριγυρνάμε στα σκοτάδια κι όμως εσύ δεν μας ακούς που τραγουδάν με φωνές ηλεκτρικές μες στις υπόγειες